Πριν 20 χρόνια είχε γίνει μια μελέτη σε επίπεδο Delors στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, σε συνεργασία με την ΟΗΕ, για τις μεγαλύτερες προκλήσεις, τότε τα λέγαμε προβλήματα, που θα αντιμετωπίσει η ανθρωπότητα τα επόμενα χρόνια. Ώστε μέσα σε αυτό το κλίμα, μέσα σε αυτό το πλαίσιο, να τοποθετηθεί και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η Ευρωπαϊκή Ένωση. Τότε ΕΟΚ. Τρία ήταν τα βασικά ζητήματα τα οποία βγήκαν από αυτή τη μελέτη. Το ένα είναι... Δεν ακούγομαι. Αυτό αφήστε. Άσχετο. Εντάξει. Λοιπόν, ξέρετε τα τρία βασικά στοιχεία που βγήκαν από αυτή τη μελέτη. Ήταν το πρώτο, η δημογραφική εξέλιξη. Η παγκόσμια δημογραφική εξέλιξη, η οποία, αν δείτε, πάει έτσι, μέχρι το 1900 παίζει ο πληθυσμός, ο παγκόσμιος πληθυσμός μέχρι 1 δισεκατομμύριο και από το 1950 και μετά ανεβαίνει 1 δισεκατομμύριο κατοίκους στον πλανήτη ανά 10 χρόνια. Το 2050 υπολογίζεται ότι θα είναι γύρω στα 9 δισεκατομμύρια. Αυτό είναι το ένα μεγάλο πρόβλημα που έχει να αντιμετωπίσει η ανθρωπότητα. Το δεύτερο πρόβλημα είναι η κλιματική αλλαγή. Δεν χρειάζεται να σας πω λεπτομέρειες, τα ξέρετε καλύτερα και από μένα. Το ζούμε, ιδιαίτερα τον τελευταίο καιρό, το ζούμε και στην πηγή της κακοδυναμονίας του περιβάλλοντος, στην Αμερική και στη Βόρεια Ευρώπη. Και το τρίτο ζήτημα είναι η μετανάστευση. Ακριβώς λόγω της δημογραφίας και της κλιματικής αλλαγής, η μετανάστευση θεωρείται τότε ότι θα είναι ένα από τα μεγάλα προβλήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του κόσμου στα επόμενα χρόνια. Νομίζω τα προβλήματα αυτά, οι προκλήσεις αυτές υπάρχουν και σήμερα. Σήμερα έχει προσθεθεί και ένα τέταρτο πρόβλημα, κατά τη γνώμη μου, το οποίο είναι ότι μπήκαμε στη φάση της τρίτης κρίσης της παγκοσμιοποίησης. Είναι σαφές ότι από εδώ και πέρα τα κράτη έχουν να αντιμετωπίσουν, στον πρώτο κόσμο ιδιαίτερα, έχουν να αντιμετωπίσουν ένα και κύριο ζήτημα. Πώς θα διαχειριστούν την πολιτική σε ένα κόσμο που θα φτωχαίνει. Στις προηγούμενες κρίσεις της παγκοσμιοποίησης, τις άλλες δύο του καπιταλισμού και τις παλιότερες μέχρι από το 1000 που ξεκίνησε η παγκοσμιοποίηση, αυτά συνήθως τελειώνανε με καταστροφές, με πολέμους, και σήμερα όσοι τουλάχιστον έχουν την αντίληψη αυτή προσπαθούν να βρουν τρόπους ώστε να ισορροπήσει το σύστημα και να μην καταστραφεί, το οποίο θα ξανάρθει. Η παγκοσμιοποίηση είναι κάτι το οποίο λειτουργεί, δεν υπάρχει άλλο σύστημα να λειτουργεί πέραν από την παγκοσμιοποίηση. Μέσα σε αυτά τα πλαίσια, η προσωπική μου άποψη, και ταυτίζουμε πλήρως με αυτά που είπε η κυρία... ναι, δεν θυμάμαι, τώρα μην κοιτάσετε, δεν θυμάμαι. Ο μόνος τρόπος να αντιμετωπιστεί αυτή η κρίση, λοιπόν, είναι να υπάρξει μια περαιτέρω πρόθεση της λεγόμενης παγκόσμιας διακυβέρνησης. Γιατί? Για τα προβλήματα της παγκοσμιοποίησης δεν έχουν απέναντί τους έναν οργανισμό, μια δύναμη η οποία να βάζει κανόνες. Και η έλλειψη κανόνων οδηγεί σε όλες ιστορικά της κρίσης. Η έλλειψη κανόνων, διεθνών κανόνων, οδήγησε στις κρίσεις και στους πολέμους. Με αυτή την έννοια, η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι παρά ένα υβριδικό σύστημα, και το λέω υβριδικό γιατί αυτά που είπατε εσείς είναι πολύ πιο προωθημένα από αυτά τα οποία είναι εφικτά. Γιατί είναι καλό να υπάρχει, εγώ συμφωνώ απόλυτα, αλλά λέμε τα οποία όμως και αυτό έχει το εξής πρόβλημα, ότι πρέπει να εκχωρήσεις εθνική κυριαρχία για ένα παγκόσμιο σύστημα που να αντιμετωπίσει τις προκλήσεις, τα προβλήματα που προκαλεί η παγκοσμιοποίηση. Δεν μπορείς εθνικά να αντιμετωπίσεις. Αυτό λοιπόν η Ευρωπαϊκή Ένωση υβριδικά υπάρχει και βρίσκεται και αυτό σε κρίση. Σήμερα, στις επόμενες εκλογές στο Ευρωκοινοβούλιο, είναι φανερό ότι θα υπάρχει, τουλάχιστον έτσι δείχνουν οι δημοσκοπήσεις, θα υπάρχει μια αύξηση των αντιενωτικών, των εθνικιστικών, των κινημάτων δηλαδή που δεν επιθυμούν, ούτε βλέπουν λύση στο πρόβλημά τους. Και για άλλους ψυχολογικούς λόγους που αν έχουμε χρόνο μπορούμε να τους πούμε, ας πούμε, σε σχέση με αυτή την ιστορία.
της εθνικής κυριαρχίας και θα είναι πάρα πολύ ισχυρές και από την πλευρά της δεξιάς και από την πλευρά της αριστεράς, η οποία αριστερά, βέβαια δεν εννοώ όλη την αριστερά, εννοώ την αριστερά του κ. Τσίπρα και της παρέας του. Λοιπόν, επομένως, τα πράγματα δεν είναι εύκολα. Μπαίνετε σε μια πολύ δύσκολη περίοδο να φτιάξετε κάτι το οποίο δεν είναι της μόδας. Αντίθετα, ενώ σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Όμως είναι αναγκαίο. Και είναι αναγκαίο διότι αν δεν τα έχουν οι πολιτικές δυνάμεις επεξεργαστεί και θα συζητήσει αυτά τα θέματα, νομίζω ότι τελικά όποιος είναι σκεπτόμενος όμως τα βλέπει. Αυτό δεν μπορεί να γίνει με ένα κόμμα. Πρέπει να γίνει με ομαδοποίηση κομμάτων, με ενοποίηση κομμάτων. Ιδιαίτερα στην περίοδο που είναι αυτές οι ιδέες ντεμοντέ. Γι' αυτό εύχομαι να γίνει το κόμμα σας, γιατί το άλλο ακολούθησε τη μοίρα, ενώ φαινόταν διαφορετικά το άλλο, το οικολογικό, όπως λένε, η οικονομική πράσινη ακολούθησε τη μοίρα των σεχταριστικών παλαιότερων, αυτό που ξεπέρασαν, δηλαδή αυτό το άρρημα που είχε κάνει η εποχή η δική μας με τον Κον-Μπεντίτ και με τον Γιώσκα Φίσερ, και ακόμα και η Γερμανία έχει κρίση σε αυτό το σημείο, υποχωρούν. Ο φόβος κάνει τους ανθρώπους πιο συντηρητικούς, πιο κλειστούς και επομένως σε αυτή τη φάση λοιπόν που μπαίνετε είναι πολύ χρήσιμο αυτό που κάνετε, να ξέρετε τα πράγματα είναι δύσκολα, θέλει αντοχή. Και εν πάση περιπτώσει έχω την εντύπωση ότι από αυτά που άκουσα από τους δύο μιλητές το πλαίσιο κατά δική μου γνώμη είναι πολύ καλό. Θέλω να κλείσω ένα μικρό ανέκδοτο το οποίο έχει να κάνει με το πώς βλέπει ο Έλληνας πολιτικός, η ελληνική πολιτική σκηνή, όλα τα κόμματα και οι άνθρωποι και όχι μόνο τα πράγματα και πώς τα αντιμετωπίζει. Αυτό το είχε πει ο Βάτσλαβικ, ένας ψυχολόγος διεθνούς φήμης, αυστριακός που ζούσε στο Πάλο Άλτο στην Αμερική, και είναι η εξής σκηνή. Ένας μυθισμένος είναι κάτω από ένα φανάρι σε μια πλατεία και ψάχνει, σκυμμένος. Έρχεται ένας αστυνομικός, λέει τι ψάχνετε? Λέει αυτός, ψάχνω τα κλειδιά μου. Έχω μείνει έξω από το σπίτι, πρέπει να βρω τα κλειδιά μου. Τον ρωτάει, ψάχνει και αυτό ο αστυνόμος, κάποια στιγμή σηκώνεται πάνω και του λέει, είστε βέβαιος ότι τα χάσετε εδώ τα κλειδιά? Του λέει, όχι, εκεί τα έχασα. Τι δεν ψάχνετε εκεί? Μα εδώ έχει φως. Τελείωσε.